Γεια σας παιδιά. Θυμάστε που έπαιζε Counter? Εκείνο και ήταν το demo. Εγώ τώρα δεν έχω το demo και έχει πιο πολλές πίστες. Έχει άλλες 1-2. Μάτες. Τώρα κοιτάτε, ξέρετε τι έχει για να βαράμε μόνο μας. Στο προηγούμενο δεν έχει, υπάρχει κιόλας. Σκύβι! Σκύβι το. Το μάματο. Επειδή έχω ένα πολύ καιρό βίντεο, θα πολύ αμπάρας. Θα καλά, αυτή κοιμούμαι. Όχι! Δεν με είδε. Τυφλό παιδί. Δεν πεθαίνεις εσύ ρε. Αθάνατος. Καλά, έλατε εσείς, έλατε. Δεν πεθαίνει η αδερφή. Χαμπάρι δεν πειράζει. Σου λέω να βγω έξω. Τώρα ήρθα από έξω. Θα ξαναβγώ. Θα παίξω άλλους 5 γύρους. Χαμού. Άλλους 4. Λοιπόν, θα ψοφίσουμε, θα τους τρέχουν αίμα τα αρχίδια. Θα τους τρέχουν αίμα τα στόματα. Άλλους 3. Sorry που δεν ανεβάσει κάποιος μικρό, γιατί εγώ να βγω και έξω, γιατί είναι και βράδυ 7 και 44 το έχω δει. Άλλους 2. Τόσο άμπαρος, θα ξεχάσω να παίρνω τώρα. 2.
φορά τους νικήσω. Ναι, από μακριά. Γάμο του κι εσύ. Άλλον ένα για να γάμο. Τελειώνει το βίντεο. Άντε στοιχειωμένα. Λαμμένο. Τι! Παιδιά, όπως είπαμε, πέντε ήρους. Αυτό είναι για σήμερα. Θα σας είπα και πριν στη συγγνώμη θα είναι βασικό μικρό, γιατί θα βγω και έξω. Και θα το συνεχίσουμε και εκείνη, θα το κάνω πάρα πολύ βίντεο. Θα σκεφτώ να το κάνω αύριο, πρωί μπορεί. Μπορεί στις 9, στις 10, στις 11, στις 12, στις 12 είναι μεσημέρι. Θα για ένα καλό βίντεο. Παραπλημμαλώνει με χέρια μου. Ό,τι μιλάμε θα κάνω. Αν θέλετε να το συνεχίσω, γράψτε κάτω στα σχόλια και πατήστε να ακούμε. Και μην ξεχάσετε like. Και όσοι δεν το είδατε, όσοι δεν το είδατε να πατήσετε κάτι για κλικ και να μου βγάλει το κανάλι μου. Και όσοι δεν το γράψανε καλά, πείτε μου κάτω στα σχόλια για να σας το γράψω, για να το γράψετε στο YouTube για να μην κάνετε εγγραφή. Αυτά με ένα. Γεια